Η ζωή αλλάζει γρήγορα. Η ζωή αλλάζει στη στιγμή. Κάθεσαι να φας και η ζωή που ήξερες τελειώνει. Αυτό το βιβλίο δεν μιλάει απλά για το πένθος. Αναφέρεται στο τι κάνει ο νους μας όταν δεν μπορεί να αντέξει την πραγματικότητα. Στο σημερινό Mini Book Club παίρνω το βιβλίο «Η χρονιά της μαγικής σκέψης» και το βλέπω μέσα από την οπτική των εικονογραφημένων καρτών. Όχι για να εξηγήσουμε, αλλά για να νιώσουμε αλλιώς. Η συγγραφέας χάνει ξαφνικά τον σύζυγό της και ταυτόχρονα η κόρη της είναι σοβαρά άρρωστη και περιγράφει τη χρονιά μετά την απώλεια. Τι είναι όμως αυτή η μαγική σκέψη? Ενδεικτικά θα ήθελα να αναφέρω κάποια σημεία του βιβλίου, όπως για παράδειγμα στο κεφάλαιο 3, η ικανότητα του πένθους να απορριθμίζει το μυαλό έχει στην πραγματικότητα καταγραφεί εξαντλητικά. Η πράξη του πένθους, μας είπε ο Φρόιντ, στο «Πένθος και μελαγχολία» του 1917, συνεπάγεται σοβαρές αποκλίσεις από την κανονική συμπεριφορά στη ζωή. Ωστόσο, επισημαίνει, το πένθος παραμένει διάζουσα περίπτωση μεταξύ των διαταραχών. Δεν μας περνά ποτέ από το μυαλό να το θεωρήσουμε νοσηρή κατάσταση και να αναζητήσουμε ιατρική βοήθεια. Κάτι άλλο επίσης, το πένθος είναι η πιο συνηθισμένη συμφορά. Η βιβλιογραφία γύρω από αυτό φαντάζει εντυπωσιακά πτωχή. Και κάτι άλλο που βρήκα τρομερά ενδιαφέρον, τα δελφίνια αρνούνται να φάνε μετά το θάνατο του συντρόφου τους. Υπάρχουν αρκετά ωραία αποσπάσματα που αξίζουν την προσοχή μας. Τι είναι όμως αυτή η μαγική σκέψη που αναφέρει η συγγραφέας? Είναι όταν ο νους αρνείται να δεχτεί την απώλεια. Για παράδειγμα, στο βιβλίο σε κάποιο σημείο περιγράφει ότι δεν μπορεί να πετάξει τα παπούτσια του συζύγου της, γιατί σκέφτεται ότι θα τα χρειαστεί όταν επιστρέψει. Και αυτό δεν μπορούμε να το δούμε σαν κάτι παράλογο, αλλά σαν έναν τρόπο να πιαστεί από κάπου για να μπορέσει να επιβιώσει. Και κάπως έτσι, όταν το βλέπεις, όταν το ερμηνεύεις δηλαδή, όλο αυτό αρχίζεις να καταλαβαίνεις ότι δεν είναι μια ιστορία πένθους. Είναι για το πώς λειτουργεί ο νους μας όταν δεν μπορεί να αντέξει κάτι. Αν τώρα προσπαθούσα να τα δω μέσα από τις εικονογραφημένες κάρτες, νομίζω ότι η πρώτη κάρτα που μου έρχεται στο μυαλό και θα διάλεγα είναι σίγουρα αυτή εδώ. Death. Θάνατος. Δεν την επέλεξα σαν καθεαυτό γεγονός. Είναι το σημείο όμως που κάτι έχει τελειώσει και εσύ δεν μπορείς ακόμη να το αφήσεις, να το αποδεχτείς. Μέσα μου βγαίνει πολύ έντονα η σύνδεση επίσης με την κάρτα The Moon, η σελήνη. Και έχω αυτή την αίσθηση ότι είσαι κάπου ενδιάμεσα στη φάση του πένθους. Ότι ξέρεις τι έχει συμβεί, αλλά δεν το έχεις νιώσει ακόμη. Όπως λέει και σε κάποιο σημείο του βιβλίου, οι πιο συχνές άμεσες αντιδράσεις είναι το σοκ, το μούδιασμα και ένα είδος δυσπιστίας. Σαν να προσπαθείς να κρατηθείς από σκέψεις που δεν είναι ακριβώς λογικές, αλλά σε βοηθάνε να σταθείς. Και μετά έχω επιλέξει την τρίτη κάρτα για κάτι πιο ήσυχο. Σειρά έχει ο ερημίτης. Αυτό το κομμάτι που αποσύρεσαι λίγο, που δεν προσπαθείς να βρεις λύση. Απλά κάθεσαι μέσα σε αυτό. Για μένα είναι από τα βιβλία που δεν τα τελειώνεις απλά, τα διαβάζεις και τελείωσε.
και το βάζεις στη βιβλιοθήκη σου. Το κουβαλάς και μετά. Αν σου αρέσει αυτός ο τρόπος ερμηνείας, εννοώ που συνδέουμε ένα βιβλίο με τις εικονογραφημένες κάρτες, κάνε εγγραφή. Θα ακολουθήσουν και άλλα βιβλία και άλλες αναλύσεις. Χωρίς πολλή σκέψη. Περισσότερο για το πώς νιώθουμε.